είμαστε σήμερα εδώ για το Part 3. Έχουμε έρθει στο Θησίο στην Αθήνα και βάζω το τραγούδι μου σε περαστικούς. Και παιδιά, είμαι έτοιμη για την πυρά τους. Τέλειο ήταν. Σου άρεσε πάρα πολύ? Έχει πολύ ωραία φωνή. Έχει πάρα πολύ και σε ταξιδεύει λίγο. Εγώ έτσι. το πιο Εγώ έτσι ένιωθα, δεν ξέρω. Για πες μας, τι βαθμολογία θα βάζεις? 12. 12! Πήραμε το δεκάρι! Νόμιζα ότι θα μιλάς ελληνικά. Όχι, είναι ξένο! Ναι, οκ, εντάξει, ναι, ωραίο. Πώς σου φάνηκε? Πολύ ωραίο, ναι. Πόσο το βαθμολόγησες από το 1 μέχρι το 12 που είχαμε και Eurovision χθες? Αν είναι έτσι, 9,5. 9,5! Πήρα 9,5 παιδιά! Άντε, γεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ! Back when you said forever, so count to 5, then I'm Πώς σου φάνηκε? Σου άρεσε? Για πες μου, τι βαθμολογία θα έβαζες από το 1 μέχρι το 12? 8? Decent το 8. I want to play it cool. Σου άρεσε? Ναι. Θέλουμε και τη δική σου βαθμολογία. 10. Είναι καλό το 10. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. I raise up my deuces.